Είναι το AI το ChatGPT? Όχι. Είναι το AI κάτι που αυτή τη στιγμή μπορεί να μας αντικαταστήσει? Όχι. Είναι το AI το να μπαίνεις στο ChatGPT και να του γράφεις και να σου απαντάει? Ή να σου κάνει generate εικόνες? Όχι. Είναι μια χρήση του AI, αλλά δεν είναι το AI αυτό. Είναι το AI μια επικίνδυνη τεχνολογία η οποία ήρθε να αλλάξει τον κόσμο? Ίσως. Βασικά, όπως και με κάθε εργαλείο, ανάλογα με τη χρήση που κάνουν οι άνθρωποι, μπορεί να εξελιχθεί είτε σε κάτι πάρα πολύ καλό, είτε σε κάτι πάρα πολύ κακό. Τι είναι το AI? Την άλλη Παρασκευή, 5 του μήνα, στις 11 το πρωί, κάνουμε μια online εκπαίδευση για όσους θέλουν να μάθουν τι πραγματικά είναι το AI. Σε αυτή την εκπαίδευση, είτε είσαι καθηγητής ξένων γλωσσών, είτε είσαι ιδιοκτήτης ενός κέντρου ξένων γλωσσών, θα δείξουμε πώς μπορούμε να κάνουμε την καθημερινότητά μας πιο απλή, λιγότερο κουραστική, με εφαρμογές που ήδη υπάρχουν, αλλά και πώς να λύσουμε προβλήματα με εφαρμογές που δεν υπάρχουν. Τρελό, Κλείσε και εσύ τη θέση σου όσο πιο γρήγορα γίνεται και σε περιμένω να σου δείξω όλα αυτά τα μυστικά αυτής της νέας τεχνολογίας.